Πάμε, 2-3 πλευρά. Δέξτε τα πλευρά. Τα πλευρά χτυπά. Έλα 2. Πιο ψηλά τα χτυπά. Ψηλά τα πόδια. 1-2. Παίξτε 2-3. Εκεί ο παίκτης, εκεί 2-3. 2-3 πλευρά. Ο αγώνας είναι αγώνας επίδειξης, ισόπαλος. Συγχαρητήρια για τους δύο 2-3 πλευρά, έτσι μπράβο. 2-3 μπράβο. Ξανά. 2-3 πλευρά. Τατάμι 3. Μάρκος Φιλίτσι. Επόμενος αγώνας. 2-3 πλευρά. Πήγαμε. Δέξτε τα πλευρά σου. Χέρια ψηλά. 1-2. 1-2. Δέξτε 1-2. 1-2 πλευρά. Κάτω τώρα. 1-2 πλευρά. Και κόλλα τα χέρια σου. Πάμε, 1-2. Έτσι, μπράβο. Και πόδι, έτσι, πλευρά. Πλευρά, Δημήτρη. Πλευρά. Επόμενος αγώνας, κόκκινη γωνία, Μητάκου Ελένη, μπλε γωνία, Κρυκώστα Σοφία. Άντε, Δημήτρη! Πάμε. Χτύπα πλευρά, μην κάθεσαι έτσι. Να ετοιμάζονται οι αθλητές. Βουλωμάτης Τομάς, κόκκινη γωνία, Βουλούλη Ηρακλής, μπλε γωνία. Αλεξίου Αντώνης, κόκκινη γωνία, Τσαγκάς Μάρκος, μπλε γωνία. Πλευρά, πάμε ακόμα λίγο, πλευρά. Δέξτε, πλευρά. Ναι, ισόπαλος.